Σήμερα έχουμε ένα Nintendo Switch το οποίο έχει drift στον αριστερό μοχλό. Εδώ είμαστε, πάμε να το ανοίξουμε. Εδώ είναι το Joy-Con ανοιχτό και η μπαταρία του. Και εδώ βλέπουμε το καλυμπράρισμα. Είναι τέλειο. Και έτσι φίλοι μου το φτιάξαμε το switchάκι. Πείτε μου στα σχόλια, έχετε κι εσείς πρόβλημα με στο switch με drift? Τα ξαναλέμε.